Οι Kid Lab και οι μικροί επιστήμονες της Ε σας παρουσιάζουν το παιχνίδι μνήμης και γνώσης με θέμα το ηλιακό σύστημα. Το παιχνίδι απευθύνεται σε ηλικίες 4 ετών και άνω και είναι για 2 έως 6 παίκτες. Η συσκευασία περιλαμβάνει 48 έγχρωμες κάρτες, 24 ζεύγη, με τις οποίες παίζεται το παιχνίδι και έντυπο με πληροφορίες για το παιχνίδι, όπως και για τους πλανήτες και τα ουράνια σώματα. Στην αρχή ανακατεύουμε τις κάρτες και τις τοποθετούμε με την απεικόνιση προς τα κάτω, σχηματίζοντας έτσι ένα μεγάλο τετράγωνο. Κάθε παίκτης ανοίγει 2 κάρτες κάθε φορά που έχει τη σειρά του. Ας δούμε πώς γίνεται αυτό. Ανοίγουμε την πρώτη κάρτα και συνεχίζουμε με τη δεύτερη. Οι κάρτες αυτές δεν είναι όμοιες. Έχουμε ανοίξει τον Ποσειδώνα και το Δήμο. Τις ξαναγυρνάμε με την απεικόνιση προς τα κάτω και παίζει ο επόμενος. Ο παίκτης αυτός έχει χάσει τη σειρά του. Έχει τη σειρά του δεύτερου παίκτη, ο οποίος με τη σειρά του πρέπει να ανοίξει και εκείνος τις 2 πρώτες κάρτες. Οι 2 κάρτες αυτές, και στη συγκεκριμένη περίπτωση η γη, είναι όμοιες, άρα και ζευγάρι, συνεπώς τις συλλέγει και συνεχίζει να ανοίγει κάρτες από το ταμπλό. Το παιχνίδι τελειώνει όταν έχουν βρεθεί όλα τα ζευγάρια από το ταμπλό και νικητής ανακηρύσσεται αυτός που έχει μαζέψει τα περισσότερα ζευγάρια.